Τι κάνεις? Φτιάχνω μελομακάρονα με τα χεράκια μου για να τα προσφέρουμε στον κόσμο, αγάπη μου. Εσύ κάνεις μελομακάρονα. Ναι, εγώ γιατί? Γιατί την τελευταία φορά που είχες κάνει, ένα έπεσε κάτω και έσπασε το πλακάκι. Κρίμα που δεν έπεσε πάνω να πέσει στο κεφάλι σου. Με την καλή κουβέντα είσαι πάντα. Έχω εξελιχθεί από τότε. Σαν να βγήκανε λίγο απλωτά. Τι απλωτά, δεν τα βλέπεις πως είναι. Στο ρεπό Guinness θα μπεις. Περίμενε καλέ, να ψηθούνε πρώτα και τα βλέπουμε. Μπορεί να στρώσουν. Μπορεί. Έλα μαμά, τι κάνετε, θέλω λίγο τη βοήθειά σου. Επειδή πέταξα ένα ταψί πριν μελομακάρονα που απέτυχαν, τώρα θέλω να τα ξαναφτιάξω. Για πες μου λίγο, έχω πάρει και μέλι και πορτοκάλια που μου είπες και ζάχαρη, καρύδια, αλεύρι, όλα αυτά και μακαρόνια. Τα μακαρόνια όμως σε ποια φάση τα βάζω? Α, δεν τα βάζω. Α, γιατί λέω μελομακάρονα, μέλι, μακαρόνια. Όχι. Οκ. Ναι. Α, τι σου είπε η θεία η Νάτα. Καλά, άσε λίγο τώρα τη συνταγή. Καλέ, για πες, τι έγινε. Αγάπη, τρέχα να δοκιμάσεις. Τι είναι αυτό? Είμαι πολύ περήφανη. Δοκίμασέ το. Μπιφτέκι. Μελομακάρονο, παιδάκι μου. Το. Όχ, γιατί ούτε να το τρως δεν ξέρεις, σου διαλύθηκε. Άντε, να σου πω τι έγινε με τη θεία την Νάτα. Περίμενε. Θα σε φτιάξω εγώ που με λες εμένα άχρηστη. Δεν θα καταλάβεις τίποτα. Μιχαλάκι μου, θα γλύψεις και τα δάχτυλά σου τώρα. Πω, τα πέτυχα πάλι, Ρουφιάνα. Μιχάλη! Τι είναι αυτά? Δοκίμασε, σε παρακαλώ. Πολύ ωραία. Πότε πρόλαβες και τα έκανες? Όποιος θέλει, τα καταφέρνει. Μαγεία. Τέλεια. Μπράβο σου, αγάπη μου. Πρώτη φορά τα κατάφερες. Να είσαι καλά, αγάπη μου. Άντε, Πετιμέζη, με έσωσες πάλι. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, αγόρι μου.